Σήμερα έχω εγκέφαλο από Nissan Almera Ni 16 1500 κυβικά βενζίνης. Ο εγκέφαλος είναι αυτός που συναντάμε σε όλα αυτά τα Nissan Almera, τα Ni 16, τα 1500, ένας Hitachi MEC 20/601. Φυσικά ο ίδιος ο εγκέφαλος Hitachi μπαίνει και στα 1800 τα Almera. Το πρόβλημά μας σήμερα, είμαστε από κοντά στο αυτοκίνητο, μέσω OBD το κάνουμε, διαβάζουμε τα δεδομένα του εγκεφάλου. Το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, δεν στέλνει σπινθήρα σε κανένα από τα 4 τα μπουζί, δεν βγάζει βλάβη για αισθητήρα στροφάλου, το immobilizer μπλοκάρει και δεν αφήνει να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Έτσι μέσω OBD, πρώτη φορά το κάνω μέσω OBD, συνήθως μου σώνει τον εγκέφαλο επειδή το αυτοκίνητο ήταν εδώ κοντά. Πήγα μέσα από OBD, διαβάζω και γράφω τα δεδομένα του εγκεφάλου. Τώρα θα διαβάσουμε όλα τα εργοσιακά δεδομένα του εγκεφάλου, ώστε να ξεκλειδώσω τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Τα δεδομένα για τον εγκέφαλο είναι 520 KB περίπου. Θα γίνουν κατάλληλες τροποποίησεις και αλλαγές με το WinOS. Και έπειτα θα τον ξαναγράψω στον εγκέφαλο. Είναι συχνό φαινόμενο λόγω παλαιότητας, αλλά και ότι τα ηλεκτρονικά εξαρτήματα, τα τσιπάκια τους μέσα έχουν συμπιώσει τους κύκλους λειτουργίας. Χαλάνε οι μονάδες immobilizer, άλλες φορές οι καλωδιώσεις επικοινωνίας, και έτσι φτάνουν στο σημείο να ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο για να πάρει μπρος. Αλλιώς είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο θα μένει ακινητοποιημένο. Υπάρχει λύση ευτυχώς για αυτά τα Nissan Almera με αυτόν τον Hitachi τον εγκέφαλο. Αυτό είναι από Nissan Almera 2003. Η παλιότερη έκδοση Almera έχει λίγο πιο παλιό εγκέφαλο, πάλι Hitachi, αλλά γίνεται και αυτό. Αυτό το 2003 κανείς δεν το πιάνει να το κάνει. Έχει διαφορετικό και πιο δύσκολο firmware. Διαβάζω με ένα εξαιρετικό πρόγραμμα, στο οποίο έχει πολύ καλή λειτουργικότητα σε αυτά τα ασιατικά αυτοκίνητα. Πολύ σταθερή έκδοση. Πρωί παγωνιά, το μεσημέρι καλοκαίρι. Πολύ γρήγορα το διάβασε, έκανε 4 λεπτά. Γύρισα πίσω με επεξεργασμένο το αρχείο. Τώρα θα πάμε να ξεκινήσουμε πάλι επικοινωνία με τον εγκέφαλο. Έχει μέσα επεξεργαστεί ο εγκέφαλος SH705-507 Συριακά νούμερο 23-710 Παύλα 5-314. Το ίδιο το επεξεργασμένο το αρχείο βάζω, δεν είναι για 1800. Απλά εγώ μπερδεύτηκα και το είχα βάλει ως 1800 ονομαστία. Ξεκίνησε να το γράφει.
να κάνουμε τις αλλαγές και να τις γράψουμε στον εγκέφαλο, ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος μετά από αυτές τις τροποποιήσεις. Θα ξεκουμπώσω τη μονάδα με το που τελείωσε η εγγραφή, θα ξεκουμπώσω τη μονάδα του immobilizer που είναι όπως εκεί πέρα που κουμπώνουμε το κλειδί, αυτό το στρόγγυλο του κυκλάκι, θεωρείται η μονάδα του immobilizer με αυτό το κουτί. Το γράφω τώρα, τελειώνει. Γκρι λευκή, την ξεκουμπώνουμε. Κάνα 5 λεπτό, 7 λεπτό θα κάνει ακόμα να το γράφει και θα τελειώνει. Και μόλις έρθει στη διαδικασία θα το δείτε. Για δες λίγο το μηχάνημα, το έχω φορτίζει, δείχνει ο δείκτης ότι φορτίζει στη μπαταρία. Ο δείκτης δείχνει ότι φορτίζει. Για δες το μια. Στο βηματικό είναι σηκωμένος, δεν είναι στο 0. Το φορτιστής. Είναι δισεύρετο, μόνο σε γνήσιο παραγγέλια καινούριο από την Nissan. Τον έβαλα, είπα λέω μήπως τον ξέχασα και δεν τον έβαλα να φορτίζει. Κάποιος για καλό ποιοτικό. Δεν είναι ψηφιακό, είναι αναλογικό. Με έχουν πει ότι όντως δεν κράτησε και καλό ραντί και άλλες φορές λειτουργεί το βηματικό μοτέρ για να κρατάει το ραντί και άλλες φορές δεν λειτουργεί και χρειάζεται να κρατάει κανείς τον γκάζι για να διατηρήσει τις στροφές του. Σε άλλα αυτοκίνητα αλλάζαν μαζί και εγκέφαλο και πέταλο δαγκαζιού. Γι' αυτά. Θα επανέλθουμε πάλι σε λίγο όταν η διαδικασία θα κοντέψει να ολοκληρωθεί, επειδή η διαδικασία της εγγραφής είναι πολύ πιο αργή από το διάβασμα. Όταν θα κοντέψει να έχει ολοκληρωθεί στο τέλος, θα δείξουμε που θα το έχει γράψει επιτυχώς. Η διαδικασία τώρα κοντεύει να ολοκληρωθεί επιτυχώς. Αυτή η πράσινη μπαρά έχει τελειώσει, έχει φτάσει στο τέλος της και θα δούμε το μήνυμα. Ολοκληρώθηκε επιτυχώς η διαδικασία εγγραφής του firmware. Και τώρα πάμε το αλμέρα το βάλαμε μπρος, ξεκουμπωμένη η μονάδα immobilizer από εδώ πέρα και πήρε μπρος. Δεν κρατάει απλά ραντί με το βηματικό. Για να το ξανασβήσουμε, θέλει λίγο γκαζάκι. Εντάξει.